Any chef will tell you the secret to a good recipe is working with great ingredients. Greece's chefs are surrounded with a plentiful variety of amazing local products that fuel their creativity. Emerging and internationally renowned Greek chefs combine exquisite local ingredients from every corner of Greece, creating for us some of the finest and most creative recipes. Join us on a Greek food adventure, The Creative Path. Τα αγαπημένα μου υλικά που δεν λείπουν ποτέ από την κουζίνα μου είναι έσπεριδοειδή, από λεμόνια, πορτοκάλια, λάιμ, μοσχολέμονο, κουμκουάτ, διότι αλλάζουν πάρα πολύ τις εντάσεις μέσα σε μια συνταγή, οπότε έχουμε αρκετές αψάδες, αρώματα. Είμαι ο Έλβη Δημήτρη Ζήμπα και σήμερα θα κάνουμε μια συνταγή φέτα αμφιλοχείας με καρπούζι, που είναι μια παιδική ανάμνηση όλων μας. Ξεκινάμε με το καρπούζι. Ανοίγουμε όσο μπορούμε, κατά μήκος. Το ιδανικό είναι να έχουμε ένα μαχαίρι να έχει μεγάλο πλάτος, ώστε να μπορέσουμε να το κόψουμε. Θα χρειαστούμε 2 φέτες καρπούζι για τη συνταγή μας. Ανοίγουμε. Εδώ χρησιμοποιώ ένα πιο μικρό μαχαίρι για να μπορέσουμε να βγάλουμε όλη τη φλούδα από το καρπούζι και να μας μείνει μόνο το εσωτερικό του. Καθαρίζουμε σχολαστικά το καρπούζι. Προσπαθούμε να αφαιρέσουμε όλο το λευκό κομμάτι, γιατί εδώ πέρα υπάρχει αρκετή στιφάδα. Δηλαδή είναι το σημείο που προστατεύει όλα τα ζάχαρα από το εσωτερικό του καρπουζιού. Και ιδανικά, άμα θέλουμε να κάνουμε ένα ωραίο κόψιμο, ξεκινάμε ένα χοντρό ζαράκι. Κατά μήκος όλο το καρπούζι, ισιώνουμε άκρες και κάνουμε ένα χοντρό κυβάκι για να μπορέσει να κάτσει πάνω στη φέτα που θα τηγανίσουμε με την κρούστα από τα σουσάμια. Τα κουκούτσια τα αφαιρούμε με ένα μαχαιράκι ή ένα τσιμπιδάκι, οτιδήποτε μπορεί να έχουμε σπίτι. Το κεντρικό κομμάτι, το οποίο έχει ζαχαρώσει αρκετά, προσπαθούμε να μην το βάλουμε στη συνταγή. Άμα θέλουμε να έχουμε το τέλειο δάγκωμα, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε αυτό είτε ως μια γρανίτα αργότερα ή να μπορέσουμε να το κάνουμε ένα χυμό. Πάμε να ξεκινήσουμε το πανάρισμα της φέτας. Πριν απ' όλα όμως, ας βάλουμε το ηλιέλαιο πάνω στη φωτιά για να μπορέσουμε να κερδίσουμε χρόνο ώστε να φτάσει στη θερμοκρασία που θέλουμε, γύρω στους 180 βαθμούς. Αφήνουμε σε μέτρια φωτιά και ξεκινάμε. Στο πρώτο μπολ βάζουμε το αλεύρι, γενικής για όλες τις χρήσεις. Θα σπάσουμε τα αυγά μας στο δεύτερο μπολ. Παίρνουμε ένα σύρμα για να μπορέσουμε να τα ανακατέψουμε. Άμα δεν έχουμε σύρμα, μπορούμε να το κάνουμε και με ένα πιρούνι στο σπίτι μας. Και στο τελευταίο μπολ βάζουμε το λευκό και το μαύρο σουσάμι. Εδώ τι θέλουμε, απλά να δώσουμε λίγο παραπάνω τραγανότητα στη φέτα. Οπότε εδώ πέρα είμαστε έτοιμοι να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε το πανάρισμα της φέτας. Να πούμε και 2-3 πράγματα για τη φέτα, ότι είναι το πιο σημαντικό pop που έχει η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, λόγω της αναγνωρισιμότητας που έχει, διότι πολλές χώρες επίσης προσπαθούν να μπορέσουν να παράξουν τη φέτα τη δικιά τους. Αλλά όσες ενστάσεις και αν έχουν γίνει μέχρι στιγμής, η φέτα είναι και παραμένει ελληνικό προνόμιο.
πανάρουμε καλά από όλες τις πλευρές. Πάμε να κάνουμε και το δεύτερο κομμάτι. Σε αυτό το σημείο ελέγχουμε το ηλιέλαιο, να έχει την κατάλληλη θερμοκρασία για να μπορέσουμε να τηγανίσουμε τη φέτα. Υπολογίζουμε από 180 μέχρι 200-205 βαθμούς. Αυτή τη στιγμή είμαστε 195, οπότε είναι έτοιμο. Λοιπόν, ξεκινάμε με την πρώτη φέτα. Βοηθάμε λίγο με ένα κουτάλι από πάνω, άμα δεν είναι αρκετά βαθύ το σκεύος. Σε αυτό το σημείο αφαιρούμε, βλέπουμε ότι έχουμε πάρει όλο το χρυσαφένιο χρώμα που θέλουμε. Είναι τραγανό απ' έξω, μέσα έχει λιώσει, είναι ωραίο, έχει γίνει κρεμόδες. Ξεκινάμε και το δεύτερο κομμάτι με την ίδια λογική. Βλέπουμε ότι έχει ανέβει αρκετά η θερμοκρασία, οπότε χαμηλώνουμε όσο μπορούμε. Και κάπου εδώ έχουμε έτοιμα και τα δύο κομμάτια της φέτας μας και πάμε για την παρουσίαση. Επιλέγω ένα αρκετά μεγάλο πιάτο ώστε να μπορέσουν να χωρέσουν και τα δύο κομμάτια που έχουμε τηγανίσει. Εδώ μπορούμε να παίξουμε διάσπαρτα με το καρπούζι. Το καρπούζι το θέλουμε ατόφιο για την γλυκάδα του και τη φρεσκάδα που έχει. Παίρνουμε λίγο από το βασιλικό και μαδάμε. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ σε αυτές τις συνταγές να χρησιμοποιούμε ατόφια τα φύλλα για να μπορέσουμε να έχουμε και μεγαλύτερη ένταση από τα μυρωδικά. Παίρνουμε θυμαρίσιο μέλι και αρχίζουμε και περνάμε πάνω από την παναρισμένη φέτα και το καρπούζι. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να έχουμε ένα γνήσιο ελληνικό μέλι, είτε θυμαρίσιο είναι αυτό είτε πορτοκαλιού, και τελειώνουμε με τα φύλλα βασιλικού διάσπαρτα, να δώσουμε και άλλο χρώμα στο πιάτο μας. Τι είναι ό,τι πιο δροσερό μπορείτε να φάτε κατά τους καλοκαιρινούς μήνες. Προτείνω τη συγκεκριμένη συνταγή με την παναρισμένη φέτα να τη συνοδεύσουμε με ένα ποτήρι παλαιωμένο τσίπουρο τυρνάβου.